στον κόσμο. Τα μίντια γουστάρουν βία, σεξ, αίμα και θάνατο. Να σου πω κάτι άλλο. Γιατί τότε υπηρετείς τα μίντια, ρε Ραπτόπουλε? Τι κάνω εγώ? Δεν τα υπηρετείς εσύ τα μίντια? Τα υπηρετώ. Αυτή τη στιγμή. Και ποιος σου είπε εσένα ότι εμένα δεν μ' αρέσει η βία? Α, και εσένα σ' αρέσει η βία. Αφού πουλάει. Δεν μου λες. Ρε Ραπτόπουλε, Ρέση, εγώ τουλάχιστον είμαι ειλικρινής. Τι θέλετε, ρε? Τουλάχιστον εγώ είμαι ειλικρινής. Δεν μου λες. Θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ ένα χέρι ξύλο το μεσαίο. Πάλι δύο. Σας παρακαλώ, γιατί γουστάρω, όπως είπε και ο ίδιος, επειδή γουστάρει το αίμα και βία, εγώ θέλω να το δω πάνω του. Μετά. Να φτιαχτώ. Μετά θα... Φτιάχνεσαι, μαντάμ? Φτιάχνομαι να σε δέρνουνε. Υγραίνεσαι? Όχι. Ξεραίνομαι. Σε κάνω εγώ καλά εσένα. Λοιπόν, γιατί Πάλι. θα συμμορφωθείς? 45 χρόνια. Θα γίνεις βρε άνθρωπος. Εγώ? Ναι. Στα γεράματα, μωρή. Ναι, μωρή, τώρα να γίνεις. Πού να πάει, ρε. Αλλά για να μην βρίσκεστε ενδιάμεσα και πλακώνεστε, τέλος πάντων οι παοξίδες με τους Αριανούς, εγώ θα έλεγα οι παοξίδες να κάνουν ένα γήπεδο στον Εδροπόταμο, το οποίο σας αντιπροσωπεύει, και απ' την άλλη οι Αριανοί να κάνουν στα εξωτικά φλογητά ένα... Και εσύ πάνε κάνε κανένα μάμπα ή κανένα παστίτσιο να πούμε τώρα και άσε μας εμάς. Να σε κάνω. Άντε, μπράβο, τώρα μην ασχολείσαι με παιδιά τώρα. Γήπεδο τώρα στον Εδροπόταμο. Γιατί θύχτηκες? Δεν το κατάλαβα. Γιατί θύχτηκες? Εγώ σε αγαπώ και σε εκτιμώ βαθύτατα. Εσύ γιατί μου λες? Τι να σε πω τώρα, να πας να κάνεις ένα γήπεδο εκεί στην Θερμοπύλη? Τι να κάνεις? Τώρα επειδή είσαι γυναίκα τώρα, εγώ δεν σε απαντάω καταλήλως. Δεν πειρά. Πες με, εγώ δεν χαμπαριάζω τίποτα. Να σου πω κάτι. Βρε, άμα ανοίξω εγώ τον βόφρο μου τώρα θα χαμπαριάσεις. Και καμάρι μας το κάνουμε στον Εδροπόταμο, μακάρι. Τι να σου πω? Όχι, που είσαι ρατσίστρια, λες, στον Εδροπόταμο. Ναι, δεν είμαι ρατσίστρια. Απλώς λέω ότι εκεί είναι η έδρα του ΠΑΟΚ. Από τη στιγμή όχι, θα τη μιλήσω. Η έδρα του ΠΑΟΚ είναι στον Εδροπόταμο. Πού είναι? Σε μια εκπομπή τηλέφωνο και θες να συμμετέχεις. Και θες να συμμετέχεις. Από τη στιγμή που παίρνεις σε μια εκπομπή, κύριε Μαντάμα, από τη στιγμή που παίρνεις σε μια εκπομπή και θέλεις να συμμετέχεις και λες αυτά που λες, έτσι. Καταρχάς μην πουλάς εμένα ειρωνία για να ακούς τώρα τίποτα. Ναι, πες. Γι' αυτό σε πουλά ειρωνία για να ακούσω. Αυτό δεν κατάλαβες ότι γι' αυτό το κάνω. Άμα γουστάρεις, πάνε μες στον Εδροπόταμο και πουλά τους τρελίτσα. Ναι, με τους κανιβαλούς. Πάνε κοριτσάρα μου γλυκιά, στον Εδροπόταμο και πουλά τους να πούμε τρελίτσα. Να σου πω κάτι. Αφού είσαι πολύ φόρτωμα από ό,τι βλέπω. Άμα θα πήγαινε στον Εδροπόταμο, θα κοιτούσε όλο χαμηλά. Εγώ αυτό έχω να σου πω. Ακριβώς. Ανατρίχιασα τώρα. Ο περιπτεράς δεν σέβεται τα παντελόνια που φορά, γιατί λέει θα σου μιλήσω εγώ όπως νομίζω. Όταν μιλάς σε μια κυρία, κύριε Περιπτερά. Οι κυρίες σέβονται όλα τα στρώματα των ανθρώπων. Ναι, η έδρα του ΠΑΟΚ είναι στον Εδροπόταμο. Σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει? τα στρώματα των ανθρώπων και είσαι ρατσίστρια, πάβεις για μένα να είσαι κυρία. Σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, η έδρα... Κοίταξε να δεις, επειδή την τρελίτσα δεν την γουστάρω και επειδή την τελευταία μισά ώρα ηρεμήσαμε, τώρα σε παίρνεις ειρωνικά να ρωτήσεις τι και πώς. Θα σου εξηγήσω εγώ ακριβώς. Σταμάτα, ρε. Λοιπόν, η κυρία ειρωνικά καταφέρθηκε κάτω αυτή την περιοχή. Αν το έλεγε απλά, εγώ δεν θα έλεγα κουβέντα. Αλλά το να χωρίζουμε τις περιοχές σε τάξεις ανθρώπων κτλ. Εμένα αυτά δεν τα μπορώ και δεν τα γουστάρω. Και δεν είναι και σωστό εκ μέρους μας. Εσύ τους κατοίκους του Εδροποτάμου πώς τους αποκαλείς? Εγώ έχω φίλους σου, από το Εδροπόταμο. Πώς τους αποκαλείς? Πάω μαζί τους στο γήπεδο. Πολίτες της Θεσσαλονίκης, ρε φίλε, εσύ πώς τους αποκαλείς? Δεν την έχεις ακούσει? Είσαι ρατσιστής. Εσύ είσαι από πού κατάγει? Είσαι με το φαλακρό στοιχείο. Το φαλακρό στοιχείο, ξέρεις τι έχει δει? Έχει πάρει την ατζέντα της χρονιάς. Η φαλακρή ασπασία των FM έχει πάρει την ατζέντα της χρονιάς. Και λέει, Άρης, δεν μιλάω. Ηρακλής, δεν μιλάω. Πιάνουμε τεμάχια 10. Πάω. Πρέπει να τα χωρίσω στους τομείς για να βγάλω εγώ το μεροκάματο της χρονιάς. Τι θα κάνω? Αμάν, Ζαγοράκης ακόμη πρόεδρος. Έχω κάνει 75.000 λιτανίες να φύγει. Δεν μου κάθεται να φύγει. Αμάν, φέρνει και τον Καγκάτσι. Θα αποθάνω.
τα ηρεμιστικά μου. Παίρνει και παίχτες. Κάνει μεταγραφές ουσίας. Τον βλέπεις σαν τον βρικόλακα που τον ανοίγεις μεσημέρι την κάσα. Αρχίζει και σμήνει και βγάζει καπνές. Έρχεται και περιτεράστηκε που στην εκπομπή, το δίνει μια κιάς πάνω στον εγκέφαλο. Να ο Ραπτόπουλος, φέτα. Μην νομίζετε ότι το παίζει γελαστός. Πάει σπίτι με τα κομποσκίνια, τα κυτρινόμαυρα και αρχίζει να πέσει ο ΠΑΟΚ στη Γάμα Εθνική, όχι στη Δέλτα Εθνική, όχι στην Έψιλον Εθνική, όχι στη Γάμα Εθνική, όχι στη Δέλτα Εθνική, όχι στην Έψιλον Εθνική. Δεν το ξέρεις το κλωτσοφαλακρόσκουφο. Με έχει βγάλει, με έχει χαλάσει την υγεία. 10 χρόνια τώρα έχω πάθει, ασπίσαν τα μαλλιά μου, τον ακούω. Ακούει όμως. Κάτσε να σε διαλύσω. Χριστόσκολο, μόνος είσαι σήμερα. Γαμί. Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Αχ, τι με έχετε. Αχ, τι με έχετε. Λοιπόν. Κάτσε να φαίνεται αυτό το όμορφο. Ποιος είναι αυτός, ο Γκαρσία? Επιτρέπεται να πέσεις. Αυτός που θα σε στερήσω και τα υπόλοιπα 30 χρόνια σου τα μαλλιά άμα θα βγάζεις. Κοίταξε να δεις. Το σκηνικό πήγα για ένα μπάνιο στη Χαλκιδική. Καταρχήν είμαι ο παδός του ΠΑΟΚ. Για ένα μπάνιο στη Χαλκιδική. Μπάνιο, ναι. Ναι, λοιπόν, είμαι ο παδός του ΠΑΟΚ. Τα χαιρετίσματά μου στον Τάσο. Γεια σου. Πρώτο πόδι. Όχι, φλογητά. Στα φλογητά. Το μαγαζί. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, σε ένα 5 λεπτό έχει πέσει το μαγαζί που ήμουνα. Έχει πέσει τόσο ξύλο σε ένα 5 λεπτό. Έπεσε ξύλο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Γιατί ρε? Ναι. Πλακωθήκανε για ασήμαντη αφορμή από ό,τι κατάλαβα. Διασημάντη αφορμή. Ναι, μάλλον, προφανώς. Τι, ναι. Αριανοί, παοξίδες, τέτοιο στυλ. Ο λόγος ήταν αυτός. Ο λόγος ήταν γιατί με κοίταξες, τι κοιτάς, παίρνεις τηλέφωνο, που παίρνεις τηλέφωνο, θα φέρεις παρέα και τέτοιες ιστορίες. Μήπως καμιά γκόμενα την κοίταξε ο άλλος και θύμωσε. Οι γκόμενες κόσα φεύγανε στην παραλία μέσα, δεν τις έβλεπες πως φεύγανε, πετώντας φεύγανε. Αυτοί που πλακωθήκαν στις γροθιές για τις ομάδες, είχαν γκόμενες στην παρέα τους? Είχανε, φίλε. Είχαν και γκόμενες? Είχανε. Και το θέμα είναι ότι μετά και όλο το σκηνικό χαθήκαν κινητά, κλειδιά από αυτοκίνητα, έγινε χαμός, κλοπές, τέτοιες ιστορίες. Ωραία πράγματα. Εντάξει, στον Γκάζι, Ασλαμάς. Κάνε ένα διαβολόσημα, λέει, για μένα. Μου λείπεις ραπ. Είπα αυτό το μήνυμα, μου λείπεις ραπ. Το διαβολόσημα πώς γίνεται, ρε, δεν ξέρω. Έτσι πώς? Πώς? Αυτό? Έτσι? Έτσι γίνεται. Πάμε σε άλλο μήνυμα. Απάντηση, προώθηση, κλίση, αποστολέ, διαγραφή. Είδες πώς το δουλεύω το εργαλείο? Ανέφερα και λίγο για τα διαρκεία. Το εργαλείο, από 10 χρονών το δουλεύεις στο εργαλείο. 12. 12. Είπαμε. Από 12 χρονών την ξεκινήσαμε την ιστορία. Έκανες αλματώδες πρόοδο. Τα 12 είναι η καλύτερη ηλικία. Ξέρεις τι λέγανε στο κατηχητικό, Τι λέγανε? Δεν κάνει, λέει, να το παίζει το πουλάκι γιατί δεν ψηλώσετε. Έτσι λέγανε. Έτσι λέγανε. Στον κόκκινο. Και ο κόκκινος δεν το παίζει. Στον Πουγάτσα. Και έχουμε το ίδιο μπόι. Στον Πουγάτσα. Κατάλαβες. Ο κόκκινος δεν το παίζει. Και δεν είχαμε το ίδιο μπόι. Δεν ψήλωσες, του λέω. Σου λέγε. Ψήλωσες το έτσι ο κόκκινος. Σου λέγε ο παπάς, λέω, μην το παίζεις. Γιατί δεν ψηλώσεις. Κατάλαβες. 1,78 είσαι κι εσύ. Δεν πήγες παραπάνω. Τι πλάκα, ρε φίλε. Αυτό να ξέρετε. Σχολίασε το μήνυμα, κάνε τον Ασλαμά. Θα ήθελα να σου Κάνε τον Ασλαμά. Φίλε, υποκλίνομαι, φίλε, υποκλίνομαι. Θεϊκό μήνυμα. Θεϊκό μήνυμα, Κωστή, μισό λεπτό. Θεϊκό μήνυμα. Θεϊκό μήνυμα. Πάμε στο 5 λεπτό, πάμε να γουστάρουμε λίγο, έλα, πάμε. Skip the bullshit and give me some of up. Pick up your clapping hands and pay attention. From the Middle East to the open.
καλό μαλάκα. Παίξ' τώρα, Τι τεχνική είστε εσείς, ρε. Τι κόλλησε, ρε γκαντέμιδες, ρε. Ρε γκαντεμόσαυροι, ρε, πρωί-πρωί. Τέτοια καλοκαιρινή περίοδο. Πού η λέσχη, βρε. Παρά το γεγονός ότι υπήρχε καλοκαιριάτικα, ας πούμε, μια